Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε σήμερα εδώ και αγκαλιάζετε άλλη μια εκδήλωση στα πλαίσια των δράσεων της ομάδας ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης για τον καρκίνο. Πραγματικά η παρουσία σας μας τιμά ιδιαίτερα. Όπως και χτες, σήμερα προχωράμε με μια δεύτερη πολιτιστική βραδιά, η οποία έχει τεράστια σημασία. Δεν είμαστε εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για τον καρκίνο. Είμαστε εδώ να απολαύσουμε δύο πολύ σημαντικούς καλλιτέχνες, τους αναγνωρίζετε, τον κύριο Ρένο Χαραλαμπίδη, ίσως είναι πιο γνωστός από τον κύριο Ηρακλή Βαμβάτσικα, άρα σας διαβεβαιώνω. Θα σας μιλήσω γι' αυτόν, νομίζω ο Ηρακλής, θα τον απολαύσετε στο ακορντεόν. Είναι νούμερο ένας ό,τι έχουμε στη χώρα μας σε αυτό ακριβώς το είδος. Ηρακλή. Η απόψινή λοιπόν βραδιά είναι ένα αφιέρωμα στο Θάνο Μικρούτσικο. Ο Θάνος Μικρούτσικος, να πούμε δύο λόγια, γεννήθηκε το 1947 στην Πάτρα. Ξεκίνησε τις μουσικές σπουδές του σε μικρή ηλικία στη Φιλαρμονική Εταιρεία της Πόλης και στο Ελληνικό Οδείο και άρχισε εκεί να σπουδάζει σύνθεση. Τον Οκτώβριο του 1962 εγκαθίσταται με την οικογένειά του στην Αθήνα. Ακολουθούν σπουδές στο μαθηματικό τμήμα του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Σε ηλικία μόλις 21 ετών ξεκινά την καριέρα του ως συνθέτης. Συνθέτει έργα όπερας, μουσικής δωματίου, συμφωνικής μουσικής, μουσικής για το θέατρο, ηλεκτρονικής μουσικής, γράφει τραγούδια. Στην πολύχρονη καριέρα του, ο Θάνος Μικρούτσικος έχει συνθέσει 500 περίπου τραγούδια. Επίσης, έχει συνθέσει 33 έργα κλασικής μουσικής, μουσική για 4 κινηματογραφικές ταινίες και 47 θεατρικά έργα. Έχει συμμετάσχει σε δεκάδες διεθνή φεστιβάλ μουσικής και έχει δώσει εκατοντάδες συναυλίες στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Υπήρξε ιδρυτής του Διεθνούς Φεστιβάλ Πάτρας, το οποίο υπήρξε καλλιτεχνικός διευθυντής από το 1986 έως το 1990. Από το 1990 έως το 1993 διετέλεσε καλλιτεχνικός διευθυντής του Μουσικού Αναλογίου του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών, πρόεδρος και διευθύνων σύμβολος του Φεστιβάλ Αθηνών και επιδαύρου. Σύμβουλος διοίκησης για τα πολιτιστικά στην Οργανωτική Επιτροπή Ολυμπιακών Αγώνων. Καλλιτεχνικός διευθυντής του οργανισμού Πάτρα Πολιτισμός. Έντονα πολιτικοποιημένος, διώχθηκε από το δικτατορικό καθεστώς για τις ιδέες του. Ασχολήθηκε πολύ με τα κοινά, ιδιαίτερα κατά τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης. Τα έργα του, Καντάτα για τη Μακρόνισο, Φουέντε ο Βεχούνα, Τροπάρια για Φωνιάδες, Μουσική Πράξη στο Μπρέξα. Είναι χαρακτηριστικά του κλίματος το οποίο ο Μικρούτσικος συνδιαμόρφωσε μαζί με τους άλλους πολιτικοποιημένους δημιουργούς πρωτοστατούντους του Μίκη Θεοδωράκη. Μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου του 1993 ανέλαβε καθήκοντα αναπληρωτή Υπουργού Πολιτισμού. Μετά το θάνατο της Μελίνας Μερκούρη έγινε Υπουργός Πολιτισμού στις 16 Μαρτίου του 1994. Με το δίσκο του «Σταυρός του Νότου», σε ποίηση Νίκου Καβεδία, μας συστήνει τον έξοχο ποιητή σε ένα έργο που αγαπήθηκε από όλους μας. Ένα έργο που μεγαλώσαμε τα παιδιά μας. Μελοποίησε σημαντικότατους ποιητές. Μπρέχτ, Μαγιακόφσκι, Ρίτσο, Καβάφη, Καβαδία. Συνεργάστηκε με τους σημαντικότερους στιχουργούς των τελευταίων ετιών. Κώστα Τρυπολίτη, Άλκη Αλκαίο, Λίνα Νικολακοπούλου, Μάνο Ελευθερίου. Πέθανε στην Αθήνα στις 18 Δεκεμβρίου του 2019. Τον ευχαριστούμε γιατί για πολλές δεκαετίες μας πρόσφερε απλόχερα το ταλέντο αλλά και την ευαισθησία του. Το μικρό λοιπόν αυτό αφιέρωμα, όπως είδατε, έχουν αναλάβει αυτοί οι δύο σημαντικοί καλλιτέχνες που έχουν την αίσθηση ότι δεν χρειάζονται και ιδιαίτερες συστάσεις, όπως είπα και στην αρχή. Ερμηνευτής, ο γνωστός ηθοποιός Ρένος Χαραλαμπίδας και σεναριογράφος. Και βέβαια στο ακορντεόν, ο σπουδαίος αυτός σολίστας και συνθέτης Ηρακλής Βαμβάτσικας. Τώρα, δικιά σας η βραδιά να σας απολαύσουμε. Αυτή η εβδομάδα ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης για τον καρκίνο, νομίζω ότι οι άνθρωποι που πήραν την πρωτοβουλία γι' αυτό είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Δύο κουβέντες μόνο. Όλο τον επόμενο μήνα θα υπάρχει ένα πάρα πολύ
πλούσιο πρόγραμμα εκδηλώσεων. Δεν θέλω να σας κουράσω. Μόνο σας επισημαίνω ότι τη Δευτέρα που μας έρχεται είναι τα 50 χρόνια από το θάνατο του Γιώργου Σεφέρη και ετοιμάζουμε ένα μεγάλο αφιέρωμα Δευτέρα στις 8.30 με το Τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου της Πάτρας και όχι μόνο. Είναι από τα πολύ καλά πράγματα. Για τα υπόλοιπα, όποιοι θέλετε να ενημερώνεστε, μπορείτε να μας αφήσετε το email και θα σας ενημερώνουμε. Λοιπόν, και τώρα να απολαύσουμε αυτούς τους δύο καταπληκτικούς καλλιτέχνες. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα και από μένα και από τον Ηρακλή, φαντάζομαι. Δύο λόγια για την πρόληψη. Είμαι δειλός άνθρωπος. Στην ζωή μου, όταν αντιμετώπισα μεγάλα θέματα, όχι δικά μου, κοντινού μου ανθρώπων, φοβήθηκα. Πάντα στον φόβο ερχόταν και μέσωζε η ποίηση. Ένας από τους στίχους που είναι που θα ήθελα να γραφτεί στο προσωπικό μου οικόσημο, αν ποτέ ήμουν ιδρυτής δυναστείας, θα ήταν ο στίχος του Εμπειρίκου «Έκανε ίστρο της ζωής τον φόβο του θανάτου». Έτσι λοιπόν, ως καλεσμένοι σας, θα θέλαμε, πέρα από το να σας ευχαριστήσουμε, να σας πούμε ότι η δράση σας για μας είναι ίστρος, είναι έμπνευση. Και ας περάσουμε λοιπόν στο φίλο μου το Θάνο, που θα χαιρόταν πάρα πολύ αν ήταν σήμερα εδώ να μυρίσει τις υπέροχες οικές. Δεν μυρίζουν υπέροχα? Δηλαδή θα ήθελα η μυρωδιά της σημερινής νύχτας να είναι η μυρωδιά από αυτές τις υπέροχες οικές. Και να σας πω ότι ο Μικρούτσικος έκανε διακοπή στη Σέριφο, όπως και εγώ. Τακτικά μου μίλαγε για την Πάτρα. Μου έλεγε ότι δεν ήταν δυνατόν να μην μελοποιήσει τον Καβαδία, έχοντας ζήσει σε μια πόλη τόσο σπουδαίο λιμάνι. Και κάποια στιγμή του έλεγα, Θάνο, πρέπει να ερμηνευτεί ο Σταυρός του Νότου από έναν ηθοποιό, όπου να δώσει μεγαλύτερη βάση στο αφήγημα της ποίησης παρά στη μελωδία. Και μου έλεγε, άντε ρε Σιρένο, άντε, ας το κάνουμε κάποια στιγμή. Ο χρόνος έφυγε μέσα από τα χέρια μας σαν άμμο. Όταν πέθανε ο Θάνος, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα άλλο χρόνο για να παίζω τραγουδήσω το Σταυρό του Νότου. Είχα χάσει την τρομερή ευκαιρία να το ακούσει. Ήρθε όμως ένα άλλο πλήρωμα του χρόνου, η απόψινη βραδιά, και αυτό που χρωστάω στο Θάνο θα σταματήσω να το χρωστάω με την απόψινη νύχτα. Τραγούδια με τον γενικό τίτλο «Σταυρός του Νότου». Και γιατί «Σταυρός του Νότου»? Γιατί αυτός ο αστερισμός, που είναι σαν σταυρός λίγο πλάγια γερμένος, τον βλέπει κάποιος μόνο αν ταξιδέψει στο νότιο ημισφαίριο. Άρα αυτός που έχει δει το Σταυρό του Νότου έχει ταξιδέψει πολύ με καράβι. Και συγκεκριμένα, για να το δεις καθαρά, πρέπει να είσαι σε ένα σημείο της θάλασσας που δεν έχει κοντά νησιά και τίποτα. Δηλαδή ένας ταξιδιώτης απλός και όχι κάποιος που δουλεύει σε καράβι, ποτέ δεν θα δει το Σταυρό του Νότου. Και ξεκινάει λοιπόν ο δίσκος, όπως είναι φυσικό, να μας πει την ιστορία του κ. Καβαδία, με ένα πρώτο μπάρκο. Με ένα τραγούδι όπου κάποιος μπαρκάρει για πρώτη φορά και του φαίνονται όλα τόσο καινούρια και τόσο παράξενα μες στο καράβι. Του φαίνονται παράξενα τα φανάρια στην είσοδο της Ινδίας. Του φαίνονται παράξενη η μαλάρια, η ελονοσία. Και του φαίνονται όλα ένας νέος κόσμος που θα τον πάει κάπου αλλού. Πρώτο ταξίδι
έτυχε ναύλος για τον Νότο. Δύσκολες βάρδιες, κάκος ύπνος και μαλάρια είναι παράξενα της ίδιας τα φανάρια και δεν τα βλέπεις καθώς λένε με το πρώτο. Μας πάει τώρα στη νότια Κίνα όπου πας για να φορτώσεις μεγάλα φορτία και να ξεχάσεις τη ζωή που άφησες πίσω. Πέρα από τη γέφυρα του Αδάμ στη νότιο Κίνα χιλιάδες παραλαβενές τσουβάλια σόγια, μα ούτε στιγμή δεν ελισμόνησες τα λόγια που σου πάνε μια κούφια νόρα στην Αθήνα. Πώς να ξεχάσεις λόγια συνήθως ερωτικής απογοήτευσης, πόσα μίλια κι αν κάνεις σ' ακολουθούμε. Στα νύχια μπαίνει το κατράμι και τα ναύει, χρόνια στα ρούχα το ψαρόλαδο μυρίζει, μα και πάλι κι ο λόγος της μες στο μυαλό σου να σφυρίζει. Ο μπουσούλας είναι που στρέφει ή το καράβι. Παρόλο που το ταξίδι συνεχίζεται, ο καιρός αλλάζει, αυτός κατζάρι δεν έχει άλλη δουλειά, μπορεί να γυρίσει πίσω, να ξεκουραστεί στην καμπίνα του. Μια σκοτεινή μελαγχολία τον κρατάει. Νωρίς μπατάρισο καιρός και έχει χαλάσει, σκατζάρισες μα σε κρατάει λυπή μεγάλη. Απόψε ψώφισα οι δυο σου παπαγάλοι κι ο πυθικός που χες με κούραση γυμνάσει. Η λαμαρίνα, η λαμαρίνα όλα τα σβήνει, μα σε σφίξε το κουροσίβο σαν μια ζώνη και εσύ κοιτάς ακόμη πάνω από το τιμόνι. Πώς παίζει ο μπούσουλας καρτίνι με καρτίνι. Ήταν εκείνη τη νυχτιά. Ήταν εκείνη τη νυχτιά που φύσαγε ο βαρδάρης, το κύμα η πλώρια κέρδιζε οριά με την οριά, σε στείλω πρώτο στα νερά να πας για να γραδάρεις. Μα εσύ θυμάσαι τη Σμαρό και την Καλαμαριά. Τι παράξενο, στην ποίησή του όλο το ίδιο θέμα. Όσο κι αν ταξιδεύει δεν μπορεί να ξεχάσει εκείνη, αλλά ξέχασε σκήνο το σκοπό που λέγανε οι χιλιάνοι. Άγιε Νικόλα φύλαγε κι Άγια Θαλασσινή, τύφλο κορίτσι σ' οδηγάει παιδί του Μοντιλιάνη, που τ' αγαπούσε ο Δόκιμος κι οι δυο Μαρμαρινοί. Και ακολουθεί μια στροφή
που όλοι την αγαπάμε, όλοι την ξέρουμε και πάντα όταν την ακούμε μας φύγεται η καρδιά. Απάνω στο γιατάκι σου φίδινο θρό κοιμάται και φέρνει βόλτες ψάχνοντας τα ρούχα σου η μαϊμού. Εκτός από τη μάνα σου κανείς δε σε θυμάται. Σε τούτο το τρομακτικό ταξίδι του χαμού κατά από φώτα κόκκινα κοιμάται η Σαλονίκη πριν 10 χρόνια μεθυσμένη μου είπες σ' αγαπώ. Αύριο σαν τότε και χωρίς χρυσάφι στο μανίκι μάταια θα ψάχνεις το στρατή που πάει για τον τεπό. Αυτός που έχει δει όμως το σταυρό του νότου είναι σαν να έχει δει μια κατάρα και δεν μπορεί να ξεφύγει. Αυτός που ταξίδεψε τόσο μακριά, μέσα του δεν μπορεί ποτέ να γυρίσει πίσω. Έβραζε το κύμα του γαρμπί. Είμαστε σκυφτοί κι οι δυο στο χάρτη. Γύρισες και μου πες πως το Μάρτι σ' άλλους παραλλήλους θα έχεις μπει. Επειδή είναι πια και της μόδας τα τατουάζ, εκείνη την εποχή για να χτυπήσεις τατουάζ σήμαινε ότι χτυπάς την καρδιά σου. Ειδικά τα τατουάζ που χτυπάνε οι κούλιδες, οι πιο φτωχοί ναύτες. Κακότεχνα τα τατουάζ, αλλά τα τατουάζ που είναι εκεί για να σου θυμίζουν κάτι. Κούλικο στο στήθος σου τατού, πόσο κι αν το κες δε λέει να σβήσει. Είπαν πως την είχες αγαπήσει σε μια κρίση μαύρου πυρετού. Είπαν πως την είχες αγαπήσει. Εσύ δεν λες τίποτα. Απλά ακούστηκε ότι ίσως την είχες αγαπήσει. Βάρδια πλάι σε καβό φαλακρό κι ο σταύρος του νότου με τα στράλια κόμπολοι κρατάς από κοράλια κι άκοπο μασάς καφέ πικρό. Τι παράξενο, μασάει άκοπο καφέ πικρό. Ένας σκληρός άνθρωπος, ένας άνθρωπος που δεν θέλει ευκολίες. Το άλφα του κενταύρου μια νυχτιά με το παλινόριο πυρακά του που πες με φωνή έτοιμο θανάτου. Τ' άστρα να φοβάσαι του νοτιά, του σταυρού του νότου σε ένα μαγαζί του νοσιμπή πήρες το μαχαίρι δυο σελήνια μέρα μεσημέρι απαστηλίνια ξάστραψε σαν φάρο ανάλαμι κάτω στις ακτές της Αφρικής. Πάνε χρόνια τώρα που κοιμάς τα φαναριά πια δεν τα θυμάσαι και το ωραίο γλυκό της Κυριακής. Όμως μια αυτοκτονία από ένα τόσο μικρό μαχαίρι που κοστίζει 2 σελήνια.
δυο σελήνη είναι αρκετά, ε. Για να βρεθεί το κατάλληλο μαχαίρι στο λάθος χέρι. Στο χέρι του ανθρώπου που με τον εαυτό του δεν έχει κλείσει τους λογαριασμούς. Που λες και ψάχνει έναν τρόπο να τελειώνει. Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσαλινό μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες που από ένα γέρον έμπορο τ' αγόρασα στα λιγέρι. Θυμάμαι ως τώρα να ήταν το γέρο Παλιοπόλη που έμοιαζε με μια παλιά ελληνογραφία του Γκόγια. Ορθοπλάι σε μακριά σπαθιά και σε στολές σκισμένες να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τι ωραία εικόνα. Αυτός ο γέρος είναι δίπλα σε μακριά σπαθιά, αλλά φοβάται ένα μικρό μαχαίρι, όχι ένα μεγάλο σπαθί. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει και όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιον άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Τον προειδοποιεί, τον προειδοποιεί. Ο Δον Μπαζίλιο σκότωσε με αυτό τη Δόνα Τζούλια την όμορφη γυναίκα του γιατί τον απατούσε. Ο Κοντάντονιο μια βραδιά το δύστυχο αδερφό του με το μαχαίρι του το εδώ κρυφά δολοφονούσε. Ένα σαράπι στη μικρή ερωμένη του αποζήλια και κάποιος ναυτής Ιταλός ένα γκρεκόλο στρώμο. Χέρι σε χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου, μ' αυτό μου φέρνει τρόμο. Σκύψε και δες το μια άγκυρα και ένα οικόσιμο έχει. Είναι ελαφρύ, για πιάσε το, δεν πάει το ένα κουάρτο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις. Πόσο έχει, μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Στιλέτο έχω μικρό στη ζώνη μου σφιγμένο που ιδιοτροπία με έκανε και το καμάδικό μου. Μα αφού κανένα δε μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μην καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Κάτι ήξερε ο γέρος που έμοιαζε με την νεογραφία του Γκόγια. Σκύψε και δες το μια άγκυρα και ένα οικόσιμο έχει. Είναι ελαφρύ, για πιάσε το, δεν πάει ούτε ένα κουάρτο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα μάταια κάτι άλλο να αγοράσεις. Και ο ανόητος πόσο έχει, μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Να, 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 να. Κι έτσι ξεφορτώθηκε αυτό το μαχαίρι που μπορεί ακόμα και αυτός ο Παλαιοπόλης αν έμενε πιο πολύ στο μαγαζί του να το έστρεφε εναντίον του.
στο φτερό του Καρχαρία εκεί όπου εκίνδυνος είναι απόλυτος. Και πού βλέπεις Καρχαρίες? Μόνο στην πολύ ανοιχτή θάλασσα που θα χαθείς ταξιδεύοντας για πολύ καιρό. Χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία, παίξε στον άνεμο τη γλώσσα σου και πέρνα αλλού. Σε λέγανε Ιουδίθ, εδώ Μαρία. Το φίδι σκίζεται στο βράχο με τη Σμέρνα. Και η επόμενη στροφή για μένα που πενιντάρισα πρόσφατα, είναι λες και γράφτηκε προσωπικά για μένα, λες και χτύπησαν το κουδούνι μου στο ζωγράφο ο Νίκος Καβαδίας και ο Θάνος, ο Μικρούτσικος, μου είπαν, έλα Ρένο, αυτό είναι για σένα. Από παιδί βιαζόμουνα, μα τώρα πάω καλιά μου. Μια τσιμινιέρα μόρισε στον κόσμο και σφύριζει, αυτό για σένα. Το χέρι αυτό που χαϊδέψε τα λίγοστα μαλλιά μου. Για μια στιγμή αν με λύγησε, τώρα δε με ορίζει. Βαμμένη να σε φεγγεί κόκκινο φανάρι. Γιωμάτι φύκια και ροδάνθη, αμφίβια μοίρα. Καβάλαγε σαν σε λωτό με δίχως χαλινάρι. Πρώτη φορά σε μια σπηλιά στην Αλταμύρα. Σαλτάρι ο γλάρος το δελφίνι να στραβώσει. Τι με κοιτάς, θα σου θυμίσω εγώ που μιλες. Στην άμμο πάνω είχαν άστροφα ζαβώσει. Τη νύχτα που θεμελιώναν τις πυραμίδες. Άραγε στην καμπίνα που έστελνε σήματα Μόρς. Πόσο μεγάλα δώρα έκανε στον Νίκο Καβαδία η έμπνευση, ώσπου ακόμα και η πρώτη μέρα που ξεκίνησε η θεμελίωση των πυραμιδών έγινε υλικό της τέχνης του. Βαμμένη να σε φέγγει φως αρρωστημένο. Δίψας χρυσάφι, πάρε ψάξε μέτρα. Εδώ κοντά σου χρόνια σαν λευτός θα μένω. Μέχρι να σου γίνω μοίρα, θάνατος και πέτρα. Και ξαφνικά έρχεται μια λέξη, η λέξη Τσιμπουτή. Ποιος είχε ακούσει ποτέ την πόλη Τσιμπουτή? Ήρθε ο Νίκος ο Καβαδίας και ο πατρινός ο Θάνος ο Μικρούτσικος και την έβαλε στη φαντασία και στη γλώσσα μας. Και μάθαμε ότι υπάρχει και ένα επάγγελμα του θερμαστή που το κάνουν άνθρωποι ιδιαίτεροι, παράξενοι, μεγαλόκαρδοι και γενναίοι. Σαν το Γουίλι, από το Τσιμπουτή. Λες και είναι η γειτονιά μας, λες και είναι από εδώ, από ένα χωριό της Αχαΐας. Ο Γουίλι, ο μαύρος θερμαστής από το Τσιμπουτί. Όταν απ' τη βάρδια του τη βράδυ νησχολούσε, στην κάμαρά μου ερχότανε γελώντας να με βρει. Κι ώρες πολλές για πράγματα περίεργα μου μιλούσε. Μου λέει,
λέγε πως καπνίζουνε στο αλγέρι το χασίς και στο άντεν πως χορεύοντας πίνουν την άσπρη σκόνη και έπειτα πως φωνάζουνε και πως μονολογούν όταν η ζώνη ζάλι μόνηρα περίεργα τους κυκλώνει. Ακόμα ότι και αυτός μια νύχτα που είχε πιει πως πάνω σε άτια κάλπαζε στην πλάτη της θαλάσσης και πίσω θέτου ερχόντουσαν γοργόνες με φτερά σαν πάμε στο άντε μου λέγε και εσύ θα δοκιμάσεις. Μα εγώ γλυκά του χάριζα και λάμες ξουραφιό και του λέγα πως το χασίς τον άνθρωπο σκοτώνει και το ταυτός συνήθιζε γελώντας τρανταχτά με το να χέρι του ψηλά πολύ να με σηκώνει. Μες στο τεράστιο σώμα του είχε μια αθώα καρδιά κάποια νυχτιά μέσα στο μπαρ Ρετζίνα στην Παρασίλια για να φυλάξει εμέναν από έναν Ισπανό. Έφαγε αυτός μια αδιανή στην κέφαλη μποτήλια. Μια μέρα τον αφήσαμε στιγνό από τον πυρετό πέρα στην Άπο Ανατολή να φλέγεται να λιώνει. Θεέ το μαύρον τον καλό συγχώρεσε Γουίλ και δώσ' το εκεί που βρίσκεται λίγη απ' την άσπρη σκόνη. Θεέ το μαύρο τον καλό συγχώρεσε Γουί και δώσ' το εκεί που βρίσκεται λίγη απ' την άσπρη σκόνη. Θεέ τον μαύρο τον καλό συγχώρεσε Γουί και δώσ' το εκεί που βρίσκεται λίγη απ' την άσπρη σκόνη. Και η Ισπανία γίνεται τόσο κοντά με το Τσιμπουτί, με την Άπο Ανατολή που αφήσαμε το Γουίλ και πηγαίνουμε στο Λόρκα. Σε έναν φίλο μας, σε κάποιον που κατά παράξενο τρόπο βρίσκεται στην παρέα μας. Ανέμισες για μια στιγμή το μπόλερο και το βαθύ πορτό καλή σου μεσοφόρη. Αύγουστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό τότε που φεύγανε μπουλουκιά οι σταυροφόροι. Παντιέρες παγενά του ανέμου συντροφιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτ. Στο Ρογοβίζιανα τριχιάζαν τα παιδιά και ο γέρος έλιαζα καμαντή στα χάμνα του. Του Ταύρου ο Πικάσο ρουθούνιζε βαριά και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι. Τράβερσο ανάποδο πορεία προς το βοριά, τράβα μπροστά ξοπίσω εμείς και εμείς εμπέλη. Ατσίγκανε κι αφέντη μου
τι να σε στολίσω. Φέρτε το μαυριτάνικο σκουτί το πόρφυρο. Στον τοίχο της Κεσάριανης μας φέραν από πίσω. Κι σ' ένα τρικιό ανάστημα ψήλωσαν το σώρο. Κοπέλες απ' το δίστομο φέρτε νερό και ξύδι. Κι απάνω στη φοράδα σου δεμένο σταυρωτά. Σύρε για κοινό το στερνό στην Κόρδοβα ταξίδι. Μέσα απ' τα διψασμένα της χωράφια τα νύχτα. Βάλκα του βάλτου αναστροφή στερνή δίχως καρένα. Σύνεργα που σκουριάζουνε σε γύφτικη σπηλιά. Σμάρι κοράκια να πετάν στην έρημη αρένα. Και στο χωριό να βουλιάζουνε τη νύχτα τα σκυλιά. Όμως μέσα μας όλοι κρύβουμε τους πειρατές. Εγώ καμιά φορά δεν ξέρω γιατί οι πειρατές της Καραϊβικής πάντα μου θυμίζουνε το επόμενο τραγούδι. Διότι η πειρατεία, ειδικά όταν συνοδεύεται με τη μέθη, είναι ο κρυφός πόθος όλων μας για τη μεγάλη απόδραση. Το πειρατικό του Captain Jimmy, που με αυτό θα φύγετε κι εσείς, είναι φορτωμένο με χασίς και έχει τα φανάρια του στην πρίμνη. Δηλαδή τα φανάρια είναι πίσω. Δεν βλέπει κανείς μπροστά που πάμε. Είμαστε χαμένοι, ας πούμε, στον Ινδικό ωκεανό. Μήνες τώρα που έχουμε κινήσει και με τη βοήθεια του καιρού, όσο που να πάμε στο Περού, το φορτίο θα το έχουμε καπνίσει. Λάθος, δεν είμαστε στον Ινδικό ωκεανό. Στον Ατλαντικό είμαστε. Κατεβαίνουμε νότια. Ναι. Σωστά. Λέμε σε μια θάλασσα γιωμάτη με λογής παράξενα φυτά. Ένας γέρος ήλιος μας κοιτά και μας κλείνει που και που το μάρτι. Που καπόρτες άδειες σκοτεινές που να ξοδευτήκαν τον ηχίλι μας προσμένουν πίπες αδιανές και τελώνω φύλακες στο τσίλι. Κοιτάνε τα αστέρια. Δεν βλέπουν κανένα αστέρι του βορρά. Καταλαβαίνουν λοιπόν ότι πάνε προς το σταυρό του νότου. Είπαμε, στο νότιο ημισφαίριο. Ξεχασμένο τ' άστρο του βορρά. Οι άγκυρες στο πέλαγο χαμένες. Πάνω στις καλλιέρες σε σειρά. 12 σιρήνες κρεμασμένες. Δηλαδή είναι όλο το πλήρωμα είναι τόσο μεθυσμένο που το μόνο που βλέπει είναι κρεμασμένες γοργόνες, λες και είναι πιασμένες φάλαινες. Αυτός ήταν ο Captain Jimmy. Η πλωριά γοργόνα μια βραδιά πήδησε στο πόντο μεθυσμένη. Δίπλα της γλιστρούσαν συνοδιά του Κολόμβου οι πέντε κολλασμένοι. Κι ύστερα στις ξέρες του αγορά τσούρμο τα αγριοκύμα θα μας βγάλει τέρατα βαμμένα πορφυρά με φτερουγές γλαρών στο κεφάλι. Το πειρατικό του Captain Jimmy. Βρε το ξέρετε. Και τώρα όταν του ανέλυα του Μικρούτσικου τα τραγούδια που είχαν γράψει αυτοί, μου λέει ρε παιδάκι μου, τι ερμηνείς είναι αυτός που δίνεις. Λέω κύριε Θάνο, δεν ξέρω. Φουνταράμε καραμοσάλι στο ποτάμι. Δηλαδή, αράξε το πλοίο, έριξε άγκυρα σε κακιά θέση στο ποτάμι. Τα ποτάμια δεν είναι καλά μέρη για να αράξεις. Τους ρίξανε. Είχε ο πιλότος μας το κουτελοβαμένο. Ήταν χρηματισμένος ο πιλότος.
Δηλαδή, ως καπετάνιος έχεις πρόβλημα, αλλά παρόλα αυτά το μυαλό σου είναι εκεί σε αυτήν. Κι αν λείψεις 1000 χρόνια θα σε περιμένω. Τη σκέφτεται. Αλλά κάτι έχει αλλάξει. Δεν είναι ο νεαρός εραστής που ήταν. Μα ωστόσο οι κάβοι σου σκληρίναν την παλαμή. Και συνεχίζουν αραγμένοι σε αυτό το λάθος μέρος να παρατηρούν. Θολά νερά και 1004 το ρέμα. Οι κούλιδες που έχεις και τατού κουλικό τρώνε σκυφτηρίζει με κάρι. Ο καπετάνιος μας κοιτάζει το φεγγάρι. Κακά μαντάτα που είναι θολό και κατακόκκινο σαν αίμα. Δεν καταφέρνει το καράβι να μπει μέσα. Το ρημούλκο σφύριξε 3 και πάει για πέρα. Τους εγκατέλειψε. 40 μέρες ολομέτραγες τα μίλια. Ήθελες πολύ να φτάσεις, μα απόψε λέω φαρμάκι κόμπρα είχες στα 1000. Την ώρα που πες με θυμό θα βγω άλλη μέρα. Μοιραία, οι ίδιοι είμαστε στο ίδιο καράβι. Θα πούμε για άλλη μια φορά τις ίδιες ιστορίες. Τη νύχτα σούπα στο καμπούνι, μια ιστορία. Την ίδια που όλοι ναυτικοί λένε στη ράδα. Τα μάτια του όμως ήταν υγρά όπως η σωροκάδα. Τα μάτια σου τα κυβερνούσε σωροκάδα κι όλο μουρμούριζες φάρια, φάλσο η πορεία. Καπετάνια μου, δεν το πήγες καλά. Σαλπαρούμε, μας περιμένουν στο Μπραζίλι. Το πρόσωπό σου θα το μου σκέψε τα γιάζει. Ζεστόν αγέρα κατεβάζει το μπουγάζι. Μα ούτε φουστάνι στη στεριά, ούτε μαντήλι. Τα ταξίδια δεν επιτυγχάνουν πάντα, Ηρακλή. Ολονυχτής τον πότισες με το κρασί του μίδα και ο φάρος τον ελίκνιζε με 3 ανελαμπές. Δίπλα ολοστρόμος με βαριά πειρατική πλεξίδα. Όχι μακριά, βαριά πειρατική πλεξίδα. Αυτή είναι η αίσθηση της πλεξίδας που την έχει φτιάξει το αλάτι και η πύρα. Και αλάργα μας το σκοτεινό λιμάνι του Κατές. Απάστο γλυκό χάραμα σε φίλησε ο πνιγμένος και όταν ξυπνήσεις με διπλή καμπάνα θα πνιγείς. Στο κάθε χάδι και ένας κόμπος φεύγει ματωμένος από το σημάδι της παλιάς κινέζικης πληγής. Ο παπαγάλος σφύριξε στερνή φορά το γεια σου και απάντησε από το στόκολο σπασμένο ο θερμαστής. Πέτα στο κύμα το παλιό που σκούριασε σου γεια σου κι άντε μονάχη στον πρόρεο εις το να κρεμαστείς. 3 μέρες σπάγαν τα καρφιά και 3 που σε καρφώναν και εσύ με τις παλάμες σου πεισματικά κλειστές. Στερνή φορά κι ανώφελη ξορκίζεις τον τυφώνα που μας τραβάει στο στόκολο με τους ναυαγιστές. Και τελειώνουμε με ένα τραγούδι που έχει ένα τίτλο που δεν του πάει. Λέγεται «Πικρία», αλλά νομίζω ότι κατά βάθος είναι ειρωνικός.
ξέχασα εκείνο το μικρό κορίτσι από το Ανόη και τη μουλάτρα που έζεχνε κρασί στην Τενερίφη και τον έρωτα που αποτιμάει σε ξύλινο χαμόι και τη γριά που εμέτραγε με πόντου στην Ταρίφα. Είμαστε σε ένα οίκο ανοχής. Σε ένα οίκο ανοχής που είναι σημάδικα τεθέν της ποιήσης του Καβαδία και τα πράγματα καμιά φορά μπορεί να είναι πολύ πιο ρομαντικά από ό,τι νομίζουμε. Το Βυσσινί του Τυσιανού και του Περμαγνηγάτου και τα κρεβάτια ξέχασα τα σαραβαλιασμένα με τα λερά σεντόνια τους τα πολυκερισμένα για το κορμί σου που έδιωχνε το φόβο του θανάτου. Κατέβηκε ο Πολύγυρος και γίνηκε λιμάνι. Λιμάνι κατασκότεινο, στενό χωρίς φανάρια. Τη νύχτα που αγκαλιάστηκαν Εβραίοι και Μουσουλμάνοι και ταξιδέψαν τα νησιά του Πόντου στα Τη νύχτα που αγκαλιάστηκαν Εβραίοι και Μουσουλμάνοι και ταξιδέψαν στα νησιά, στον Πόντο, τα Κανάρια. Γέρο, σου πρέπει μοναχά το σίδερο στο πόδι, η σκλαβιά δηλαδή. 2 μέτρα καραβόπανο και αριστερά τιμόνι, μια μέδουσα σε αντίκρισε γαλάζια και σιμώνι και ένας βυθός που βόσκουνε σαλάχια και χταπόδια. Αλλά τα ωραία ταξίδια ξεκινάνε και τελειώνουν στο ίδιο σημείο. Πρώτο ταξίδι έτυχε ναύλος για τον Νότο. Να είμαστε λοιπόν στην αρχή, όπου ξαναξεκινάει και μοναδικό ταξίδι, γιατί όλοι ένα ταξίδι κάνουμε. Ένα ταξίδι για να δούμε ένα αστερισμό που δεν έχει δει κανείς άλλος. Πρώτο ταξίδι έτυχε ναύλος για τον Νότο. Δύσκολες βάρδιες, κάκος ύπνος και μαλάρια. Είναι παράξενα της ίδιας τα φανάρια και δεν τα βλέπεις καθώς λένε με το πρώτο. Καθώς λένε, αυτός δεν είχε δει, είχε ακούσει. Και φτάνει λοιπόν στην νότιο Κίνα, πέρα από τη γέφυρα του Αδάμ, στην νότιο Κίνα. Χιλιάδες παραλαβενές τσουβάλια σόγια. Παρόλα αυτά, παρόλο που έφτασε στην νότιο Κίνα και παραλάβαινε τα σόγια, όλα αυτά, δεν μπόρεσε να ξεφύγει από τα σκληρά λόγια που μπορεί να σου πει μια γυναίκα που αγάπησες. Μα ούτε στιγμή δεν ελισμόνησες τα λόγια που σου πάνε μια κουφιαν ώρα στην Αθήνα. Και αρχίζει να αλλάζει η ζωή του. Αρχίζει να γίνεται ένας σκληροτράχυλος ναυτικός. Στα νύχια μπαίνει το κατράμι και τα ναύει. Χρόνια στα ρούχα το ψαρόλαδο μυρίζει κι ο λόγος της μες στο μυαλό σου να γυρίζει. Ο μπουσούλας είναι που στρέφει ή το καράβι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτή η κοπέλα τον είχε ρωτήσει μια ανοησία. Γυρίζει η πηξίδα ή το καράβι? Μα όταν γυρίζει το καράβι γυρίζει και η πηξίδα. Αλλά η δική του μνήμη κράτησε αυτή τη χαριτωμένη ανοησία ενός νέου κοριτσιού. Δεν είναι πολύ, πολύ, πολύ ωραίος τύπος. Νωρίς μπατάρισε ο καιρός και έχει χαλάσει. Σκατζαρισές μα σε κρατάει λύπη μεγάλη. Απόψε ψόφισαν κι οι δυο σου παπαγάλι. Κι ο πυθικός που είχα με κούραση γυμνάς. Και τώρα πια είναι ένα έμπειρος ναυτικός. Έχει ταξιδέψει πάρα πολύ και έχει βγάλει τα συμπεράσματά του. Η Λαμαρίνα, η Λαμαρίνα
όλα τα σβήνει. Άσε σφίξε το κουροσίβο σαν μια ζώνη και εσύ κοιτάς ακόμη πάνω από το τιμόνι. Πώς παίζει ο μπούσουλας καρτίνι με καρτίνι. Αν και η Λαμαρίνα σε έκανε να την ξεχάσεις, παρόλα αυτά στο μυαλό σου είναι ακόμα αυτή η χαριτωμένη ανόητη σκέψη, πως παίζει ο μπούσουλας με το καράβι. Και γι' αυτό λέω ότι πια δεν είσαι ένας απλός ναύτης, έχεις το τιμόνι, αλλά χαζεύεις πως παίζει η πηξίδα με τα κατάρτια. Κάτι έχει μείνει από αυτήν. Η Λαμαρίνα, η Λαμαρίνα, όλα τα σβήνει. Ας εσφίξε το κουροσίβο σαν μια ζώνη και εσύ κοιτάς ακόμη πάνω από το τιμόνι. Πώς παίζει ο μπούσουλας καρτίνι με καρτίνι. Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζωνή μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που από ένα γέρον έμπορο τα αγόρασα στα λιέρι. Να, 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 να. Θυμάμαι ως τώρα να ήταν το γέρο Παλαιοπόλη, όπου έμοιαζε με μια παλιά ελαιογραφία του Γκόγια. Ορθοπλάι σε μακριά σπαθιά και σε στολές σκισμένες, να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτου λόγια. Να, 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 να. Αυτός ο Παλαιοπόλης, θυμάστε τον Γκόγια που οι φιγούρες του έχουν φόβο και σοφία. Αυτό είχε ο Παλαιοπόλης, μόλις είδε τον αγοραστή κατάλαβε ότι μπροστά του έχει ένα μελλοντικό αυτόχειρα. Αλλά και αυτό σαν Παλαιοπόλης θέλει να ξεφορτωθεί το καταραμένο μαχαίρι. Ετούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει. Κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιον άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Να, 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 να. Ο Δον Μπαζίλιο σκότωσε με αυτό τη Δόνα Τζούλια, την όμορφη γυναίκα του γιατί τον απατούσε. Ο Κωνσταντίνο μια βραδιά το δύστυχο αδερφό του με το μαχαίρι του το εδώ κρυφά δολοφονούσε. Ένα σαράπι στη μικρή ερωμένη του αποζήλια και κάποιος ναύτης Ιταλός ένα γκρεκόλο στρώμο, χέρι σε χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου, μ' αυτό μου φέρνει τρόμο. Σκύψε και δες το μια άγκυρα και ένα είκοσι μου έχει. Είναι ελαφρύ για πιάσε το, δεν πάω ούτε να κουάρτω. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις. Πόσο έχει μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Ένα στιλέτο έχω μικρό στη ζώνη μου σφιγμένο, που ιδιοτροπία με έκανε και το καμάδικό μου. Μα αφού κανένα δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μην καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Να, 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 να.
Κύψε και δες το μια άγκυρα και ένα οικόσιμο έχει. Είναι ελαφρύ για πιάσε το, δεν πάει ούτε να ακουάρει. Α, εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις. Πόσο έχει μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Να, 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 να. Ήταν εκείνη τη νυχτιά που φύσαγε ο Βαρδάρης. Το κύμα η πλούρια κέρδισε. Να το βρούμε. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Μας ανατρέψατε. Μας... Θεσσαλονίκη. Μας ανατρέψατε. Άλλα τρία, δύο έχουμε. Αυτά ξέρουμε, γιατί ήρθαμε για... Με αποστολή ήρθαμε. Πάλι ένα τραγούδι. Δεν μπορεί να ξεχάσει αυτός που ταξιδεύει. Γι' αυτό εγώ το πιστεύω. Τα ταξίδια δεν σε κάνουν να ξεχάσεις. Σε κάνουν να θυμηθείς. Και το χειρότερο, σε κάνουν να θυμηθείς ποιος πραγματικά είσαι. Ήταν εκείνη τη νυχτιά που φύσαγε ο Βαρδάρης. Την πλώρη. Όχι. Ήταν εκείνη τη νυχτιά που φύσαγε ο Βαρδάρης. Στοπ. Η Μαρία Κάλλας είναι η μόνη μεγάλη λυρική τραγουδίστρια, το ξέρεις, ε? Όπου σε μια τεράστια συναυλία στη Σκάλα του Μιλάνου τραγουδάει η Κάλλας και κάνει ένα μικρό φάλτσο. Μόνο αυτό κατάλαβε. Και λέει στην ορχήστρα, στοπ! Πάμε όλο από την αρχή! Έτσι και εγώ νιώσα μικρή Μαρία Κάλλας και επειδή έκανα λάθος, είπα πάμε πάλι. Θέλω χειροκροτήματα. Στην ορχήστρα. Γιατί τι σκάλα του είναι. Πάμε λοιπόν. Ήταν εκείνη τη νυχτιά που φύσαγε ο... Στοπ. Πάμε άλλο. Ήταν εκείνη τη νυχτιά που φύσαγε ο Βαρδάρης. Κύμα η πλώρη εκέρδιζε οριά με την οριά. Σε στείλω πρώτο στα νερά να πας για να γραδαρείς. Μα εσύ θυμάσαι τη Σμαρό και την Καλαμαριά. Ξέχασες κοινό το σκοπό που λέγανε οι χιλιάνοι. Άγιε Νικόλα φύλαγε κι Άγια Θαλασσινή. Δεν ξέρεις που πας, τύφλο κορίτσι σ' οδηγάει παιδί του Μοντιλιάνη. Που τ' αγαπούσε ο δόκιμος κι οι δυο μαρμαρινοί. Πάνω στο γιατάκι σου φίδινο θρό κοιμάται και φέρνει βόλτες ψάχνοντας τα ρούχα σου η μαϊμού. Εκτός από τη μάνα σου κανείς δε σε θυμάται. Σε τούτο το τρομακτικό ταξίδι του χαμού. Κάτω από φώτα κόκκινα κοιμάται η Σαλονίκη. Πριν 10 χρόνια μεθυσμένη μου είπες σ' αγαπώ. Αύριο σαν τότε και χωρίς χρυσάφι στο μανίκι. Τσάμπα, μάτια. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Αυτός της μιλάει φαντασιακά. Έχουν περάσει χρόνια και πια δεν έχει χρυσάφι, δεν έχει χρυσά μανικετόκουμπα, το χρυσάφι στο μανίκι. Δηλαδή, χωρίς επισημότητα, χωρίς δύναμη, χωρίς γοητεία. Μάταια θα ψάχνεις το στρατή που πάει για τον ντεπό.
Είναι εκεί που βρίσκεται αυτός. Δηλαδή, σαν να της λέει ότι ακόμα και η ανάμνησή σου δεν μπορεί να έρθει να με συναντήσει. Ναι. Όχι, δεν θέλω να χειροκροτήσω. Δεν μου αρέσει το χειροκρότημα. Δεν μπορώ. Τώρα τι θα μετά. Δηλαδή, το έχω φιλοσοφήσει με το χειροκρότημα, ξέρεις. Είναι. Δηλαδή. Τι νόημα έχει να χειροκροτάει κάποιος κατά τη διάρκεια και στο τέλος, εγώ δηλαδή αν μπορούσα θα το απαγόρευα. Αλλά επειδή θα κάνω μια παραχώρηση σήμερα, χειροκροτήστε. Ξέρετε, εγώ είμαι με τον επίκτητο, όχι με τον επίκουρο. Και ο κήπος αυτός θυμίζει, είπαμε, τον Επίκουρο. Ο Επίκουρος ήταν ένας φιλόσοφος ειδονιστής, ο οποίος είχε μια χαζή θεωρία, κατά τη γνώμη μου, ότι αρκεί στη ζωή να έχεις έναν κήπο, τους φίλους σου και όλα να πηγαίνουν καλά και να μην συνέχουν τα περισσότερα. Βέβαια, ο Επίκουρος έλεγε ότι, δεν έλεγε ότι ο κήπος θέλει και σκλάβους, θέλει και κάποιον να δουλεύει για σένα. Παρ' όλα αυτά, όμως, κατάφερε και πέρασε την αιωνιότητα ο Επίκουρος μέσα από τον κήπο του και μόλις μπήκα σήμερα εδώ. Τον θυμήθηκα, αν και εγώ είμαι από τους αντιπάλους του, είμαι με τους στοικούς, είμαι με τον επίκτητο. Και θα έπρεπε κάποια στιγμή σε αυτόν τον υπέροχο κήπο να γίνουν τρομερές φιλοσοφικές συγκρούσεις. Ματαιοπονώ, έτσι, δεν έχει νόημα πια. Κατάλαβα. Ένα τελευταίο. Με ένα σφύριγμα. Σφυράτε, ξέρετε να σφυράτε. Όποιος σφυράει, ας σφυρίξουμε όλοι μαζί. Μην τρέπεστε, ας γίνουμε όλοι μαζί ρεντίκολο. Για πάμε. Όχι, θα πάμε. Πάμε. Πολύ καλή ρε εσύ. Χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία. Παίξε στον άνεμο τη γλώσσα σου και περνά. Άλλους έλεγανε Ιουδίθ εδώ Μαρία. Φίδι σκίσετε στο βράχο με τη Σμέρνα. Από παιδί βιαζόμουνα, μα τώρα πάω καλιά μου. Μια τσιμινιέρα μόρισε στον κόσμο και σφυρίζει. Χέρι αυτό που χάιδεψε τα λίγοστα μάλια μου. Για μια στιγμή αν με λύγησε, τώρα δε με ορίζει. Βαμμένη να σε φέγγει φως αρρωστημένο. Δίψας χρυσάφι πάρε, ψάξε μέτρα. Εδώ κοντά σου χρόνια σαν λεφτός θα μένω, μέχρι να γίνω μοίρα, θάνατος και πέτρα. Ναι, αλλά ο Κάπτεν Τζίμι ο πειρατής, που θα τελειώσουμε με αυτό, γιατί κατάλαβα ότι έχουμε Πάτρα, η Πάτρα, θάλασσα, πειρατές. Νομίζω έχουμε ένα πειρατικό DNA και αρμίδα. Ναι. Σε αναστάτωσα, μαέστρο, συγγνώμη. Έτσι λοιπόν, ο Κάπτεν Τζιμ, μέσα σε αυτό το καράβι, που οι Μούτσοι καπνίσαν όλο το φαρτίο του χασίς και ξεχάσαν να πάνε εκεί που πρέπει, αυτοί. Αυτή είναι η φίλη μας.
και κάποια στιγμή πρέπει να τους τιμήσουμε. Το πειρατικό του Captain Jimmy, που με αυτό θα φύγετε κι εσείς, είναι φορτωμένο με χασίς. Και έχει τα φαναριά του στην πρίμνη, μήνες τώρα που έχουμε κινήσει, και με τη βοήθεια του καιρού, όσο που να πάμε στο Περού, το φορτίο θα το έχουμε καπνίσει. Πλέμε σε μια θάλασσα γιωμάτη, με λογής παράξενα φυτά, ένας γέρος ήλιος μας κοιτά και μας κλείνει που και που το μάτι. Που καπότες άδειες σκοτεινές, που να ξορευτήκαν τον ηχίλι, μας προσμένουν πίπες αδιανές. Και τελώνω φύλακες στο τσίλι, ξεχασμένο τ' άστρο του βορρά. Οι άγκυρες στο πέλαγο χαμένες, πάνω στις καλλιέρες σε σειρά. 12 σιρήνες κρεμασμένες, ύπλωρα γοργόνα μια βραδιά. Πήδησε στον πόντο μεθυσμένη, δίπλα της γλιστρούσαν συνοδιά. Του Κολόμβου οι πέντε κολλασμένοι, και πιτά στις ξέρες το αγκορά. Τσούρμο τ' άγριο κύμα θα μας βγάλει, τέρατα βαμμένα πορφυρά, με φτερούγες κλάρων στο κεφάλι. Το πειρατικό του Captain Jimmy, που δεν φοβάται, που έκανε ίστρο της ζωής το φόβο του θανάτου. Ευχαριστώ πολύ. Πρώτο ταξίδι έτυχε ναύλος για τον νότο. Δύσκολες βάρδιες, κακός ύπνος και μαλάρια. Είναι παράξενα της ίδιας τα φανάρια, και δεν τα βλέπεις καθώς λένε με το πρώτο. Πέρα απ' τη γέφυρα του Αδάμ στη νότιο Κίνα, χιλιάδες παραλαβενές τσουβάλια σόγια, μα ούτε στιγμή δεν ελισμόνησες τα λόγια που σου πάνε. Μια κουφιανόρα στην Αθήνα, στα νύχια μπαίνει το κατράμι και τα ναύει. Χρόνια στα ρούχα το ψαρόλαδο μυρίζει, κι ο λόγος της μες στο μυαλό σου να γυρίζει. Ο μπουσούλας είναι που στρέφει ή το καράβι. Νωρίς μπατάρισε ο καιρός και έχει χαλάσει. Σκατζαρισές μα σε κρατάει η λύπη μεγάλη. Απόψε ψώφισαν κι οι δυο σου παπαγάλοι. Κι ο πυθικός που είχα με κούραση γυμνάς. Η Λαμαρίνα, η Λαμαρίνα όλα τα σβήνει. Μα σε σφίξε το κουροσίβο σαν μια ζώνη, και εσύ κοιτάς ακόμη πάνω από το τιμόνι. Πώς παίζει ο μπούσουλας καρτίνι με καρτίνι. Η Λαμαρίνα, η Λαμαρίνα όλα τα σβήνει. Μα σε σφίξε το κουροσίβο σαν μια ζώνη, και εσύ κοιτάς ακόμη πάνω από το τιμόνι. Πώς παίζει ο μπούσουλας.